Ήταν ένα Σαββατόβραδο. Είχα βγει με κάτι φίλους μου να πιούμε μπύρες. Έβρεχε εκείνη τη νύχτα και φυσούσε πολύ. Κατά τις 12 το βράδυ λέω ας πάω σπίτι να κοιμηθώ. Και είπα να κόψω δρόμο μέσα από τα νεκροταφεία. Προχωρώ και ακούω σε μια στιγμή ένα τικ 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 και τάκ. Λέω τι είναι αυτό? Ξανά το ίδιο, τικ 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 και τάκ. Πηγαίνω προς το μέρος που το ακούω και βλέπω έναν άνθρωπο να σκαλίζει μια ταφόπλακα. Του λέω, ρε φιλαράκι, τι κάνεις εκεί κάτω? Δεν μ' ακούει, μάλλον λόγω του αέρα που φυσούσε πολύ δυνατά. Ξαναρωτάω, ρε φιλαράκι, τι κάνεις εκεί κάτω? Τίποτα πάλι, τα ίδια. Και τρίτη φορά λέω ας το ξαναρωτήσω. Οπότε το ξαναρωτάω, ρε φιλαράκι, τι κάνεις εκεί κάτω? Γυρνάει και μου λέει, αυτοί οι βλάκες έγραψαν λάθος το όνομά μου.